Σας παρακαλώ. Βέβαια. Δεν ξέρω αν κάνει το μικρόφωνο ή έχει ωραία. Γεια σας. Ήθελα να ρωτήσω, αυτοί που κυκλοφόρησαν με αυτόν τον τρόπο στο Βόλο και αντιμετώπισαν τα προβλήματα, βρήκαν κάποιο φορέα που θα μπορέσει να το επιλύσει άμεσα ή μια δημοτική αρχή ή ας πούμε αστυνομία να μπορέσει να το λύσει αυτό ή απλώς το είδανε, το καταγράψανε και έμεινε έτσι? Γιατί όπως είδαμε οι άνθρωποι οι ίδιοι δεν έχουν την κατάλληλη αντιμετώπιση όταν τους το λες έτσι απλά. Επόμενη ερώτηση, παρακαλώ. Πιστεύω. Θα ήθελα να ρωτήσω βασικά στους πολιτικούς και τα παιδιά. Αυτό έκανε το συνέστημα που υπερίσχυσε περισσότερο από τα προβλήματα. Δηλαδή, η ανάκτηση, η κατεδίκηση, η κατεδίκηση, τι υπερίσχυσε από αυτά ή κάποιο άλλο καλό θέλω να δει πιο μεγάλο When you speak,